Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Σπύρος Ουρμελίδης. Θα συζητήσουμε με εκλεκτούς καλεσμένους με τον κύριο Αντώνη Μπαλομενάκη, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ στα Χανιά. Καλώς ήρθατε κύριε Μπαλομενάκη. Καλώς σας βρήκα. Καλησπέρα. Με τον κύριο Σωτήρη Ισαΐα, σύμβουλο γραμματείας του Απόδημου Ελληνισμού της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε κύριε Μπαλομενάκη. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ. Με τον κύριο Δήμο Κουμπούρη, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε κύριε Κουμπούρη. Ευχαριστώ. Με τον κύριο Παναγιώτη Πέρο, στέλεχος της Ένωσης Κεντρών. Καλώς ήρθατε κύριε. Καλώς σας βρήκα. Και με τον Θήμιο Λιμπερόπουλο, που είναι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Επαγγελματιών Ιδιοκτητών Ταξί και πρόεδρος του ΣΑΤΑ, του Συνδικάτου Αυτοκινηστών Ταξί στην Αττική. Κύριε Ισαΐα, πριν από λίγο ο αρχηγός σας έδωσε και μια μεγάλη συνέντευξη στην τηλεόραση του Sky. Βέβαια έχουμε το Σαββατοκύριακο, ακολουθεί και η ΔΕΘ, θα είναι η ομιλία του Πρωθυπουργού, συνέντευξη τύπου και μετά θα ακολουθήσει και ο κύριος Μητσοτάκης την επόμενη εβδομάδα και άλλοι πολιτικοί αρχηγοί. Ξανά εκλογές. Φυσικά. Ναι, φύγε Τσίπρα, αλλά η πολιτική πόσο θα αλλάξει. Δηλαδή ο ένφια. Παρετήσω αν δεν μπορεί. Και φαίνεται ότι δεν μπορεί. Έτσι. Πρώτα απ' όλα να σας πω, επειδή αναφέρατε την συνέντευξη του Πρωθυπουργού της χώρας, του κυρίου Τσίπρα στη Le Monde, είναι αξιοσημείωτο ότι σήμερα με αυτήν τη συνέντευξη στη Le Monde είδαν όλοι οι Έλληνες για ποιο λόγο έγινε το δημοψήφισμα, το περσινό. Αναφέρω ακριβώς αυτό που έχει πει στη συνέντευξη, ότι αν είμαι ζωντανός σήμερα απέναντί σας, εννοεί στη δημοσιογράφο, ναι, σε αυτό το γραφείο οφείλεται σε αυτό το δημοψήφισμα. Και πώς το εξηγείτε σε αυτό? Εγώ πώς το εξηγώ ότι ξαφνικά, καταρχήν όταν εννοούμε δημοψήφισμα, εννοούμε τα δημοψηφίσματα όπως αυτό της Μεγάλης Βρετανίας, που όταν εννοούν Brexit, είναι Brexit. Δηλαδή όταν εννοούν έξοδος από τη ζώνη του ευρώ, είναι έξοδος από τη ζώνη του ευρώ. Μα δεν ετέθη το δημοψήφισμα αυτό το θέμα. Αυτό το δημοψήφισμα λοιπόν τι ήτανε? Ήταν αυτό που ο ίδιος σήμερα δηλώνει στη δημοσιογράφο της Le Monde, ότι αν είναι ζωντανός πολιτικά ο άνθρωπος, φυσικά δεν το συζητάμε, αυτό εννοεί, έτσι, βεβαίως, οφείλεται σε αυτό το δημοψήφισμα. Οπότε παρέσυρε μια ολόκληρη χώρα σε ένα δημοψήφισμα για να είναι στη θέση του Πρωθυπουργού και φυσικά να απαλλαγεί από τους συντρόφους τους οποίους και έγινε με. Αυτό είναι ο κ. Μπαλομενάκη, ο κ. Τσίπρας. Προφανώς είναι μια εντελώς υποκειμενική, νομίζω, ερμηνεία. Θα ολοκληρώσετε, μην ανησυχείτε. Έχουμε τον χρόνο, όλα θα τα πείτε. Εγώ άφησα τον ΣΥΡΙΖΑ όμως να ολοκληρώσει. Αφήστε να ολοκληρώσω κι εγώ. Ένα λεπτό κύριε Μπαλομενάκη, θα τα πούμε. Θα έχουμε 2 ώρες, θα με ακούσετε, θα σας ακούσω, θα την παρατηθούμε. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Είναι αυτό που εγώ ερμηνεύω και που το διαβάζουμε. Λοιπόν, είπε ο άνθρωπος αν είναι ζωντανός πολιτικά. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι αυτό που είπατε σχετικά με την συνέντευξη του κ. Μητσοτάκη που είπε για τον έφυγε το 30%. Φυσικά, μην περιμένετε. Και το ξεκαθάρισε ο πρόεδρος μας, ο κ. Μητσοτάκης, μην περιμένετε να ακούσετε στη ΔΕΘ αυτό που ακούσατε πριν 2 χρόνια από τον σημερινό Πρωθυπουργό, ότι υποσχότανε πράγματα τα οποία δεν μπορούσε να τηρούσε. Και ήταν μια πολιτική ψευδολογία στην ουσία. Από εκεί πέρα όλα θα είναι κοστολογημένα, όλα όσα αναφέρει. Ο ΕΝΦΙΑ για τη μείωση του 30% έχει βρει και θα επεξηγήσει επακριβώς από πού θα βρει το ισοδύναμο που είναι ο χαρακτηρισμός ο σωστός που καταλαβαίνει όλος ο κόσμος. Και φυσικά αυτό που θα πρέπει να. Μαζί με τον ΕΦΙ, αυτό που θα πρέπει να συγκρατήσουμε από τη σημερινή συνέντευξη του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, του κόμματός μου, του κ. Μητσοτάκη, είναι ότι τα πρωτογενή πλεονάσματα θα πρέπει να είναι του ύψους του 2% και όχι του 3,5%. Το 3,5% δεν πρόκειται να το πετύχει αυτή η κυβέρνηση με όλα αυτά τα δείγματα που έχει δείξει και θεωρούμε και το εξήγησε μάλλον λεπτομερέστατα ότι στα 2% του πρωτογενούς πλεονάσματος είναι μια εξοικονόμηση των 3 δις, το οποίο αυτό θα το εξοικονομήσει από τη φορολόγηση, δηλαδή θα μειώσει τη φορολόγηση και θα αποδοθούν στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Το οποίο πρώτα η Νέα Δημοκρατία το εφήρμοσε δοκιμαστικά στην τοπική αυτοδιοίκηση σε ορισμένους δήμους με το ποσό των 500 ευρώ στους ασθενέστερα οικονομικά συμπολίτες μας. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να σας πω το εξής, ότι ο κύριος Μπαλομενάκης προηγουμένως, και εδώ ερχόμαστε στη συζήτηση κύριε Μπαλομενάκη, και ευελπιστώ ότι σήμερα θα κάνουμε μια επικοδοματική πολιτική αντιπαράθεση μεταξύ μας. Είπατε προηγουμένως ότι στην ώρα της θα γίνει η αξιολόγηση. Ποια ώρα της? Η αξιολόγηση έπρεπε να είχε ήδη κλείσει.
σε 3 μήνες κλείνεται 2 χρόνια. Εμείς όταν ήμασταν κυβέρνηση σε 2 ολόκληρα χρόνια κάναμε 4 αξιολογήσεις επιτυχημένες. Κάναμε 2 εξόδους στις καθίστε αξιολογήσεις κρατούσαν 20 μήνες κάθε μία. Με συγχωρείτε. Για την πέμπτη αξιολόγηση έχετε να πείτε τίποτα, κύριε Σαΐα? Το λέω ξεκάθαρα. Διακόψανε διαπραγματεύσεις. Σε 3 μήνες η σημερινή αριστερή μνημονιακή κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ κλείνει 2 χρόνια. Εμείς σε 2 χρόνια κάναμε 4 αξιολογήσεις. Και δεν προλάβαμε να κάνουμε την πέμπτη αξιολόγηση εξ αφορμής των πρόωρων εκλογών που κίνησε ο ΣΥΡΙΖΑ λόγω της εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Μπορώ να σας θυμίσω τις δηλώσεις του κ. Χαρδούβελη. Κλείνω ένα λεπτάκι να σας πω το εξής. Εδώ όμως γίνεται το πρόβλημα. Έπρεπε πριν 2 μήνες να είχαν τελειώσει τα προαπαιτούμενα. Αυτά τα προαπαιτούμενα, τα 15 προαπαιτούμενα, είναι της πρώτης αξιολόγησης. Εδώ υπάρχουν λοιπόν 2 κίνδυνοι. Ο πρώτος ο κίνδυνος είναι εάν δεν ολοκληρωθούν τα προαπαιτούμενα, τα άλλα 13, μέχρι το τέλος του Σεπτεμβρίου που πήραν τη σημερινή παράταση η σημερινή κυβέρνηση, αυτό σημαίνει ότι οι Υπουργοί Οικονομικών της Ευρωζώνης θα πρέπει να ξαναπάρουν απόφαση, να το ξαναφέρουν σε ορισμένα κοινοβούλια της Ευρώπης να το ψηφίσουν, συν το γεγονός ότι δεν πρόκειται να ξεκινήσει η δεύτερη αξιολόγηση εάν δεν τελειώσουν αυτά τα προαπαιτούμενα. Οπότε αντιλαμβάνεστε. Εσείς έχετε καθυστερήσει. Εσείς έχετε καθυστερήσει. Λοιπόν, και ξέρετε, όταν μιλάμε για τα προαπαιτούμενα αυτά τα οποία δεν έχετε εφαρμόσει και δεν είσαστε συνεπείς σε αυτά που έχετε δεσμευτεί απέναντι στους Ευρωπαίους εταίρους, είναι οι ιδιωτικοποιήσεις, είναι αυτά για τη Γενική Γραμματεία Εσόδων, είναι οι μεταρρυθμίσεις στον τομέα της ενέργειας και βλέπετε τι έγινε με τη ΣΟΚΑΡ. Έρχεται ο Βούλγαρος ο Πρωθυπουργός να δώσει κίνητρα στη ΣΟΚΑΡ να πάει να επενδύσει στο Hub τώρα που κάνει, στον κόμβο που προσπαθεί να κάνει η Βουλγαρία. Δηλαδή πάει στην ουσία να πάρει αυτόν τον επενδυτή από την Ελλάδα και να τον πάει στη Βουλγαρία. Με όλα τα συνεπακόλουθα. Λοιπόν, από εκεί και έχετε και για την αποπληρωμή ληξιπρόθεσμων οφειλών. Αυτά τα προαπαιτούμενα λοιπόν δεν τα έχετε εκπληρώσει. Είσαστε συνεπείς. Εγώ θεωρώ ότι πολιτικά, όχι ανθρώπινα, πολιτικά είσαστε μια ανίκανη και ανάλγητη κυβέρνηση και το μόνο που έχετε να κάνετε αυτή τη στιγμή είναι να πάμε σε πρόορες εκλογές. Και το κύριο θέμα, το βασικό θέμα, το πρώτο θέμα της εφημερίδας. Θα επιστρέψει η Νέα Δημοκρατία τα 246 εκατομμύρια στους καναλάρχες. Κύριε Σαΐα, πάντως αυτή η δήλωση του κυρίου Δένδια έχει κάνει εντύπωση. Και δεν ξέρω, και είπε μάλιστα ότι αυτή είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας και το επανέλαβε. Για να το καταλάβουμε όλοι ότι αυτή είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Δένδιας είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, είναι πρώην υπουργός, επιτυχημένος υπουργός και έχει την ευθύνη των λόγων του. Αυτή τη στιγμή δεν σχολιάζω φυσικά τις δηλώσεις οποιοδήποτε των βουλευτών ή των συναγωνιστών μου. Εγώ κοιτώ επισήμως τι λένε τα θεσμικά όργανα του κόμματος Νέας Δημοκρατίας, ο εκπρόσωπος τύπου και φυσικά ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Κυριάκος Μητσοτάκης. Και ο κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, στη συνέντευξη λοιπόν που παρεχώρησε πριν από 1 ώρα, ήταν ξεκάθαρος. Πρώτα απ' όλα ότι θα καταργήσει τον νόμο Παπά. 1. Δεύτερον, ότι καταρχήν καταστρατηγείται το Σύνταγμα. Είναι ξεκάθαρο το Σύνταγμα της Ελλάδος. Είναι το άρθρο 15 παράγραφος 2, όπου λέει ξεκάθαρα ότι το Σύνταγμα επιβάλλει ποιοτικά κριτήρια για τη λειτουργία της ραδιοτηλεόρασης. Υπάρχουν αυτά. Στη συνέχεια θα κρυθούν αυτά. Με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχουν τα κριτήρια της υψηλότερης προσφοράς. Εδώ τι είδαμε? Ένα τζογάρισμα. Κλείστηκαν λοιπόν κάποιοι άνθρωποι 60 τόσες ώρες μέσα σε ένα σκοτεινό δωμάτιο και ξαφνικά βλέπουμε άλλος παίρνει μια άδεια στα 40 εκατομμύρια, άλλος στα 70 εκατομμύρια, άλλος στα 60 εκατομμύρια. Αυτή είναι η αξιοκρατία. Αυτό έτσι. Και να σας πω κάτι άλλο, κάτι προσωπικό δικό μου. Δηλαδή, υποτίθεται ο ΣΥΡΙΖΑ ότι με αυτόν τον τρόπο και με αυτή τη μεθοδολογία πολέμησε τη διαπλοκή. Δηλαδή, οι καναλάρχες οι οποίοι δεν κατάφεραν να είναι στις 4 άδειες, δηλαδή 3 άδειες παραπάνω από τη Βόρεια Κορέα, είναι διαπλεκόμενοι όλοι οι υπόλοιποι. Και πάμε στο πρακτικό, το οποίο θέλω να ακουστεί από την εκπομπή και από αυτό το κανάλι. Εδώ 27 χρόνια δεν μπήκε καμία άδεια, δεν ενοχλούσε. Δεν έπρεπε να μπει μια τάξη σε αυτό το πράγμα. Ένα λεπτό. Εμείς είμαστε, ακούστε, δεν είμαστε του κατατισμού όπως ακούστηκε προηγουμένως. Όχι 4 άδειες, 104 άδειες. Αυτή τη στιγμή το φάσμα πώς αντέχει? Αντέχει 12 κανάλια. 12 κανάλια. Διότι αν βγείτε έξω και ρωτήσετε τον κόσμο αν θέλουν 4 ή 12 κανάλια, θα σας πούνε 12 κανάλια. Δεν τον έχετε ρωτήσει. Από εκεί και πέρα όμως, αυτό που εμένα με εκπλήσει είναι ότι κοιτάει ο κύριος Τσίπρας, πανηγυρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ ότι με αυτή τη μεθοδολογία
κέρδισε το δημόσιο 246 εκατομμύρια. Λένε ότι θα τα δώσουν στις ευπαθείς ομάδες, αλλά δεν λένε το κυριότερο. Ότι το 1 τρίτον είναι καταβλητέο τώρα. Το 1 τρίτο δηλαδή είναι τα 80 εκατομμύρια. Τα υπόλοιπα 2 τρίτα των 246 εκατομμύριων ευρώ είναι σε 2 χρόνια, 3 χρόνια αν δεν είναι 3 δόσεις. Αλλά να σας το πω εγώ ως τεχνοκράτης της ελεύθερης οικονομίας, που ποτέ δεν είχα σχέση εγώ με το δημόσιο. Ας πω το εξής. Οι ισολογισμοί των καναλιών δίνουν στην ουσία καθαρά κέρδη γύρω στα 2 εκατομμύρια. Όταν δίνει κάποιος 60 εκατομμύρια, η απόσβεση, ξέρετε πότε γίνεται, σε 30 χρόνια. Οπότε εδώ δύο τι να συμβαίνουν. Δηλαδή οι τεχνοκράτες λέμε ή δεν θα καταθέσουν τα χρήματα αυτοί που πήραν τις άδειες, ή θα υπάρξουν ανταποδοτικά με άλλους τρόπους. Και μια κυβέρνηση δεν μπορεί να πανηγυρίζει για τα 246 εκατομμύρια όταν αυτή τη στιγμή έχει στέρηση εισόδων από το φόρο εισοδήματος 272 εκατομμύρια ευρώ. Έγινε ένας διαγωνισμός. Για τη Βιτζέα είχαν πάρει 18 εκατομμύρια, είχαν προϋπολογίσει 200, πήραν 18, είχαν προϋπολογίσει τώρα 100, πήραν 246. Πήραν. Εν πάση περιπτώσει, κατεγράφει αυτό ότι θα πάρουν. Εγώ σας λέω αυτή τη στιγμή ναι, γιατί υπάρχει τόση αγωνία, ποιος θα πληρώσει και γιατί να μην πληρώσουν ή να πληρώσουν. Καταρχήν η Ευρώπη δεν συμμετέχει, δεν έχει βγάλει ούτε μια ανακοίνωση. Δεύτερον, θα ακούσουμε και το Συμβούλιο της Επικρατείας τι λέει. Τρίτον, το ελληνικό σύνταγμα καταστρατηγείται. Και κατά τέταρτον, πού είναι το Ισουρού? Από πού και ως πού μια κυβέρνηση ξαφνικά παραπέμπει στις καλέδες τις ανεξάρτητες αρχές? Είδαμε τι είδαμε στη δικαιοσύνη, αυτό το βλέπουμε λοιπόν και με το Ισουρού. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, επειδή και προηγουμένως είπατε ότι τα οικονομικά είναι αυτά που ενδιαφέρουν, με αυτά τα 272 εκατομμύρια, και ξέρω ότι ο κ. Μπαλωμενάκης περιμένει αυτή τη στιγμή να μου απαντήσει, θέλω να πω το εξής. Σήμερα είναι Σεπτέμβρης, όλο αυτό το φθινόπωρο ο κόσμος θα πρέπει να δώσει τη δεύτερη δόση του φόρου εισοδήματος. Την πρώτη δεν την έχουν δώσει όλοι. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει αυτή τη στιγμή η φοροδοτική ικανότητα των Ελλήνων δεν είναι αυτή που ήταν πριν από 5 και 6 χρόνια. Φυσικά. Δεύτερον, είναι η πρώτη δόση του ΕΝΦΙΑ. Έχουν μαθηθεί εδώ και 5 χρόνια. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν αντιλέγω. Εμείς παραλάβαμε κληρονομήσαμε μνημόνια. Βάζω και τα δύο τελευταία. Δεν βάζω μόνο τα προηγούμενα. Όταν ο Κώστας ο Καραμανλής, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ήθελε να κάνει έναν εθνικό συμβιβασμό και ο υπέτειος του μνημονίου φυσικά, το Πασόκ και ο πρόεδρος του, ο Γιώργος Παπανδρέου, έλεγε ότι λεφτά υπάρχουν, αυτά πληρώνουμε τώρα. Και παρότι αποδείχθηκε ότι οι υπουργοί του Πασόκ τότε δεν διαβάζανε τι ψηφίζανε το μνημόνιο, αποδεικτικά αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, όλα αυτά έχουν ένα κόστος. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, για να κλείσω, έχουμε τη δεύτερη δόση του φόρου εισοδήματος, έχουμε την πρώτη δόση του ΕΝΦΙΑ, έχουμε αυτή τη στιγμή το πετρέλαιο θέρμανσης. Έχετε υπόψη σας ότι στο χιλιόλιτρο έχει αυξηθεί κατά 50 ευρώ. Από 230 πάει στα 280 ευρώ. Αυτά ο Κοσμάκης θα τα πληρώσει. Έχουμε τα τέλη κυκλοφορίας, έχουμε τις μηνιαίες παρακρατήσεις σε μισθούς και συντάξεις. Όλο αυτό το φθινόπωρο θα είναι τραγικό για την Ελλάδα. Και περιμένω τον κύριο Μπαλωμενάκη να το απαντήσω και αργότερα. Μάλιστα. Κύριε Ισαΐα. Παρότι ο κύριος Μπαλωμενάκης, ο βουλευτής Χανίων του ΣΥΡΙΖΑ, είναι ήπιον τόνο από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, θέλω να απαντήσω σε δύο σημεία τα οποία σχολίασε τη Νέα Δημοκρατία. Πρώτα απ' όλα ότι η Νέα Δημοκρατία, είπατε κύριε Μπαλωμενάκη, ότι είναι σε ιδεολογική αποσύνθεση. Και το λέτε εσείς που είσαστε ένα κόμμα με 13-18 συνιστώσεις όπως εσείς είσαστε. Να σας υπενθυμίσω λοιπόν ότι τον δικό μας τον πρόεδρο εμείς τον εκλέξαμε απευθείας από το λαό με πάνω από 400.000. Ψηφίσαμε το καινούριο το καταστατικό, ενώ το δικό σας τον πρόεδρο τον εκλέξατε μέσα σε ένα κλειστό συνέδριο 800 άτομα. Ένα. Δεύτερον, μιλάτε για θράσος. Εσείς αυτή τη στιγμή σοβαρά μιλάτε σε εμάς και λέτε τη λέξη θράσος. Λέξη θράσος όταν εσείς σε μια εβδομάδα κόψατε τις επικουρικές συντάξεις, όταν δεν λέγατε ότι δεν θα τις κόψετε. Κόψατε και τις επικουρικές συντάξεις στους αναπήρους. Πρώτον. Δεύτερον, στείλατε τον έμφυα αυξημένο. Εκεί που λέγατε ο δικός σας ο αρχηγός, ο σημερινός πρωθυπουργός, έλεγε ότι ο έμφυα δεν διορθώνεται, καταργείται. Και όχι μόνο δεν το καταργήσατε, εσείς τον έχετε αυξήσει από 15% έως και 20%. Τρίτον, φέρατε πίσω τους αιώνιους φοιτητές με τον υπουργό σας τον κύριο Φίλη. Τους αιώνιους φοιτητές ο ένας φορολογούμενος τους πληρώνει. Τέταρτον, έχετε καταργήσει τα συμβούλια στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Δείτε ότι 6 επιφανείς καθηγητές στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο παραιτηθήκανε. Πέμπτον, ανακοινώθηκε ξανά ύφεση στην ελληνική οικονομία. Κατά έκτον, να σας ρωτήσω κάτι, έχει περάσει ένα επτάμινο στο 2016, δεν μιλάω για το 2015, για το 2016. Ένα επτάμινο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τρύπα της τάξης των 775 εκατομμύριων ευρώ. Μειωμένα έσοδα είναι αυτά.
Και να σας τα πω και αναλυτικά για να σας βοηθήσω, γιατί δεν έχετε μιλήσει για την ελληνική οικονομία. Δεν σας βλέπω να μιλάτε για την ελληνική οικονομία. Έχουμε μειωμένα έσοδα κατά 2% από τους άμεσους φόρους, μειωμένα έσοδα 6% από τους έμεσους φόρους, έχουμε μειωμένα έσοδα 23% από τους φόρους κατανάλωσης και μειωμένα έσοδα 8% από τις ληξιπρόθεσμες οφειλές. Τι θα κάνετε? Δεν έχετε φέρει μία επένδυση. Μία επένδυση δεν έχετε φέρει. Όχι, έγινε. Ποια έγινε? Ολοκληρώθηκε με την Κόσκο. Ποια έγινε? Και προχωράνε κι άλλες. Αυτή που έχει φέρει ο Κώστας ο Καραμαλής. Αυτή είναι η επένδυση του ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρχε μια δεύτερη φάση. Έγινε ολόκληρη φασαρία για τη δεύτερη πόλη. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είναι η επένδυση του ΣΥΡΙΖΑ η Κόσκο. Η δεύτερη φάση δεν είναι επί ΣΥΡΙΖΑ. Ήσασταν παρόν, θυμάμαι, ήσασταν στη γωνία και ήταν εδώ πέρα. Το ελληνικό, βάλαν και την υπογραφή τους. Παρά που διαφωνούν. Στο ταξίδι που πήγαινε. Να λέμε τα γεγονότα. Όχι, τα γεγονότα, ξέρετε ποια είναι? Έλεγα στη δική σας την εκπομπή, στον Εμίλιο Τολιάτσο, και ήσασταν στη γωνία, θυμάμαι. Και έλεγα, θα πάνε στην Κίνα και θα πούνε στην Κόσκο αυτά που λέγανε όταν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση. Αυτοί φέρανε την Κόσκο στην Ελλάδα. Αυτοί φέρανε το ελληνικό που το υπογράψανε. Αυτοί με τον Αστέρα. Τι κάνανε αυτοί? Με τις Κουριές, κοιτάξτε τι πρόβλημα πήγαν να κάνουν και το σώσαν τελευταία στιγμή. Με τη Σοκάρ, κοιτάξτε το πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε, κοιτάξτε το παράδειγμα της Ιρλανδίας. Είναι αυτό που λέει ο πρόεδρος μας, ο κ. Μητσοτάκης. Τι έκανε η Ιρλανδία ξαφνικά? Μείωσε τη φορολόγηση στο 12,5%. Αυξήθηκε το ΑΕΠ της στο 26,5% περίπου. Είναι αυτό που έχει χάσει η Ελλάδα ακριβώς σχεδόν. Και τι έχουν πάει όλες οι ξένες εταιρείες, έχουν αλλάξει τη φορολογική τους έδρα και έχουν πάει στην Ελλάδα. Κανένα στην Ελλάδα, ακόμα και πριν, κύριε Ισαΐα, να σας θυμίσω ότι κανένα στην Ελλάδα, καμιά κυβέρνηση, ούτε η δική σας ούτε του Πασόκ, όχι επί χρεοκοπίας, πριν τη χρεοκοπία, δεν σκέφτηκε ποτέ να κατεβάσει τη φορολογία στο 12% ή στο 15%. Έτσι. Μόνο φόρους βάζανε. Λοιπόν, τώρα... Σας έχω διακρίνει ότι είσαστε από τους έγκυρους, ειδικότερα σε θέματα οικονομικών, δημοσιογράφους. Ένα λεπτάκι. Κανένας δεν είχε αυτή την πολιτική. Τώρα θυμηθήκαμε την Ιρλανδία που έχει αυτή την πολιτική εδώ και 40-50 χρόνια. Μα ο πρόεδρος μας δεν μιλάει για την χαμηλότερη φορολόγηση. Δεν μιλάει για νέες επενδύσεις. Δεν σας έχει ανακοινώσει αυτή τη στιγμή για τα πρωτογενή πλεονάσματα που πρέπει να είναι στο 2%. Για τον πρόεδρό σας λέτε? Βεβαίως. Μάλιστα. Κύριε Κουμπούρη, εμείς ξέρουμε να φέρνουμε επενδύσεις, κύριε Σουμελίδη, και το έχουμε αποδείξει. Θέλω να ξεκινήσω με το εξής. Μπορώ να το απαντήσω όμως? Βεβαίως θα απαντήσετε. Απλώς επειδή ήρθε ένα μήνυμα, η κυρία Έφη από την Πάτρα, και εντάξει απευθύνεται σε εσάς, αλλά δεν είναι κάτι κακό. Λέει, εμένα μου ήρθε ο έμφυα 120 ευρώ λιγότερο και γιατί φωνάζετε για τον έμφυα? Θέλω να... Μισό λεπτό. Τα στοιχεία δείχνουν ότι η μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου έχει πληρώνει ή τα ίδια ή λιγότερα σε σχέση με πέρυσι. Οπότε αυτό που μου λέτε είναι τα γενικά έσοδα του έμφυα θα είναι λιγότερα φέτος. Αυτό μου λέτε, κύριε Σουμελίδη. Τώρα αρχίζουμε, λέμε ο κόσμος τώρα. Λέμε ο κόσμος τι λέει. Μην το πηγαίνετε. Μισό λεπτό. Θα σας απαντήσω. Ναι. Γιατί επιμένετε, αφήστε να κάνω ερώτηση, γιατί επιμένετε τόσο πολύ στον έμφυα? Αν μου πείτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει υποσχεθεί να τον καταργήσει, βεβαίως έχει υποσχεθεί να τον καταργήσει. Αλλά επιμένει και ο κ. Μητσοτάκης σήμερα ότι θα μειώσει τον έμφυα. Γιατί επιμένει τόσο τον έμφυα? Ο έμφυα για πολύ κόσμο μειώθηκε ήδη. Με συγχωρείτε. Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Ένα λεπτό. Ναι. Επανέρχομαι λοιπόν στις εκλογές. Θα απαντήσω σε εσάς και μετά στον κύριο Μπαλομενάκη, ο οποίος και δεν μου απάντησε. Δεν είναι πολιτικά πρόστιχο όταν εμείς λέμε στις προεκλογικά ότι θα μειώθει ο έμφυα στα επόμενα 3 χρόνια 7% ανά έτος. Και έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ και υπόσχεται την κατάργησή του. Τι συζητάμε τώρα? Και αυτή τη στιγμή θα δούμε τα έσοδα του έμφυα ότι θα είναι λιγότερα, έτσι όπως τα λέτε, λιγότερα από πέρσι. Έρχομαι στον κύριο Μπαλομενάκη για να προλάβω και να μην στερήσω τον χρόνο από τους συνομιλητές μου. Κύριε Μπαλομενάκη, ο κύριος Μπαλομενάκης μας κατηγόρησε προηγουμένως ότι κινδυνολογούσαμε εμείς ότι δεν θα γίνει αξιολόγηση. Μα κύριε Μπαλομενάκη, με συγχωρείτε. Καθυστερήσατε την αξιολόγηση την πρώτη 9,5 μήνες και αυτό κόστησε στον Έλληνα φορολογούμενο 12,5 δις ευρώ. Και μιλάτε ότι κινδυνολογούσαμε. Και δεν έχετε κάνει και τα προεπαιτούμενα. Που αυτή τη στιγμή η υποδόση είναι 2,8 δις
Όπου από αυτά τα χρήματα χρωστάτε και 7 δι. Αφήστε, δεν σας Μα με συγχωρείτε, ποιος σας το είπε αυτό? Μα δεν μπορούμε να πετάμε νούμερα εδώ πέρα στον αέρα χωρίς αντίκρισμα. Αυτά είναι τα νούμερα. Δείτε τα, βάλτε και το βίντεο και θα δείτε την επαλήθευση. Μην μου λέτε για τα νούμερα. Με την πολιτική γομνία είμαι πολύ άριστα καταρτισμένος. Πάμε παρακάτω. 2,8 δις είναι η υποδόση. Από αυτά τα χρήματα θα πληρωθούν. Αυτά 7 δις χρωστάτε στους οφειλέτες, χρωστάει το δημόσιο. Τι θα κάνετε? Θα πάρουν ορισμένοι, οι άλλοι θα πάρουν ορισμένοι. Ποιοι ορισμένοι? Οι δικοί σας? Μα είναι απάντηση που λέτε. Με συγχωρείτε, υπάρχει κανόνας, όχι. Βεβαίως, θα πάρουν ορισμένοι. Μπορούν να πάρουν όλοι. Πώς τους κρίνετε? Μπορούν να πάρουν όλοι. Υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν κανόνες. Με βάση την παλαιότητα του χρέους. Το πρώτο τρίμηνο του 17 με βάση την παλαιότητα του χρέους. Το πρώτο τρίμηνο του 17 θα χρειάζεται χρήματα. Μην πετάτε τώρα για εντυπώσεις. Έρχεται ο τίτλος που είχατε προηγουμένως, κύριε Σουμελίδη, και λέγατε τι γίνεται με τα φαντ στις τράπεζές μας. Ποιες τράπεζές μας? Έχει γίνει αφιλινισμός. Βάλτε ξανά τον τίτλο. Έχει γίνει αφιλινισμός των τραπεζών μας. Πρώτον. Δεύτερον, το χειρότερο οικονομικό έγκλημα που συνέβη ποτέ σε αυτό το κράτος. Το χειρότερο, συγγνώμη, Θήμιο, το χειρότερο οικονομικό έγκλημα λοιπόν ήταν η απαξίωση των 40 δις της ανακεφαλοποίησης των τραπεζών. Ναι ή όχι? Το χειρότερο οικονομικό έγκλημα και δεν μιλάει κανένας. Με την αριστερή μνημονιακή κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Τι λέτε τώρα? 21 δις απώλεια ΑΕΠ. Πάμε και για τα κόκκινα δάνεια. Προχωρήστε στο Για τα κόκκινα δάνεια. Εσείς δεν λέγατε για τα κόκκινα δάνεια κανένα σπίτι σε χέρια τραπεζίτη? Λοιπόν, επειδή με προκαλείτε και είστε βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Χανίων, για δείτε λοιπόν τον Ιούλιο του 2016, ο Ιούλιος που μας πέρασε, η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, ή μήπως δεν το ξέρετε κι αυτό, τι λέει? Μαύρη λίστα της εφορίας, στη μαύρη λίστα της εφορίας είναι 4.128.000 Έλληνες. Ένα. Δεύτερον, κατασχέσεις σε 774.000 Έλληνες. Τρίτον, τα μέτρα αναγκαστική. Αυτά είναι, επειδή είναι. Μα συγγνώμη τώρα, γιατί. Σας δίνω την πηγή. Μήνας Ιούλιος του 2016. Ωραία, το ελληνικό δημόσιο δεν πρέπει να εισπράξει τις απαιτήσεις του? Αφήστε να μ' ακούσουν οι τηλεθεατές. Δεν πρέπει να εισπράξει τις απαιτήσεις του ελληνικό δημόσιο, δηλαδή? Αφήστε να μ' ακούσουν οι τηλεθεατές. Εσείς δεν θα εισπράξετε τις απαιτήσεις? Μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης. 1.573.000. Τώρα αυτός είναι λαϊκισμός κακής ποιότητας. Το ότι επί Νέας Δημοκρατίας δεν είχαμε πληστηριασμούς. Δεν εισπράταμε την επί Νέας Δημοκρατίας. Δεν εισπράτανε, ναι, καλά. Επί Νέας Δημοκρατίας δεν είχαμε κατασχέσεις. Γιατί δεν λέτε στον κόσμο τα πλάνα της? Δεν είχατε ούτε πληστηριασμούς ούτε κατασχέσεις επί Νέας Δημοκρατίας. Ήταν παγωμένα. Ήταν παγωμένοι πληστηριασμοί. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, θυμηθείτε το. Γιατί δεν λέτε το σχέδιο της? Και κλείσιμο λογαριασμών είχαμε και κατασχέσεις λογαριασμών. Γιατί δεν λέτε το σχέδιο της, αυτό που σκέφτεται το σχέδιο? Εδώ ο κόσμος. Δεν θέλετε να μ' ακούσουν οι ΣΥΡΙΖΑ Εκκλησία. Όχι, δεν είναι έτσι. Ρώτησα και τον κύριο. Παρακαλώ. Γιατί δεν λέτε τα σχέδια της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων για τις κατασχέσεις και τους πληστηριασμούς για το 55% των οφειλετών τι θα κάνετε, και ότι θα αναθέσετε και σε ιδιωτικές εταιρείες για τη συλλογή τους? Γιατί δεν τα λέτε αυτά, κύριε Παλωμενάκη? Μάλιστα. Διατηρήστε πως το κράτος δεν πρέπει να εισπράξει τις απαιτήσεις. Αφήστε τα, κύριε Παλωμενάκη. Με συγχωρείτε, θα σας απαντήσω αφού με ρωτάτε. Το κράτος, το δημόσιο, αγαπητέ μου, πρέπει να εισπράξει τις απαιτήσεις του, ή όχι? Η ελληνική οικονομία. Με συγχωρείτε δηλαδή. Μα τώρα ανεβάσατε την πολιτική σας ανικανότητα. Παραιτηθείτε. Εντάξει. Ξέχασε τώρα να πω ότι ο κύριος Μητσοτάκης το ξέχασε και το επανέφερε το σύνθημα των εκλογών. Τις δημοσκοπήσεις του Πανεπιστημίου Μακεδονίας ότι είμαστε 10% του πολύ αντικειμενικού Πανεπιστημίου της Μακεδονίας. Να μου πείτε μια δημοσκόπηση του Πανεπιστημίου που βγήκε σωστή? Άντε τώρα, μιλάτε για το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Είναι ο ορισμός της αξιοπιστίας. Ο ορισμός της αξιοπιστίας. Συνεχίστε να καταστρέφετε τον ελληνικό λαό και την Ελλάδα. Κύριε Ισαΐ. Το χρηματιστήριο Αθηνών ακολουθεί την Ιγυρία και τη Βενεζουέλα. Σε αυτές τις αγορές έχει τις χειρότερες επιδόσεις. Αυτή τη στιγμή το χρηματιστήριο Αθηνών, κύριε Παλωμενάκη. Ένα. Δεύτερον, όσον αφορά για το φίλο μου το Θήμιο, ότι αν ξεχάσαμε τον Ένφια, να υπενθυμίσω ότι ο Ένφια πριν ήταν το χαράτσι στη ΔΕΗ. Ένα. Δεύτερον, αυτό που είπαμε με τον Ένφια, να υπενθυμίσω πάλι, ήταν όχι μόνο η μείωση σε 3 χρόνια κατά 7%, γιατί ο Ένφια είναι ένας φόρος που υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει στον Καναδά, στην Αμερική, κάποιοι που τον υπερασπιστήκαν. Κύριε Λιμπερόπουλε, σας παρακαλώ. Βγήκαν στη γωνία. Κύριε Λιμπερόπουλε. Και αυτό που θέλαμε να κάνουμε και αυτό που πρέπει να γίνει, κύριε Σουμελίδη και Θήμιο, είναι ότι ο Ένφια, αφότου μειωθεί στο επίπεδο που πρέπει στην Ελλάδα, στα ελληνικά επίπεδα, δεν πρέπει να μπει καθόλου. Πρέπει να περάσει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι φόρος κατοχής. Πρέπει να περάσει στην τοπική αυτοδιοίκηση και θα πρέπει να σταματήσει το κράτος να δίνει λεφτά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε.
Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω τον κύριο Λιμπερόπουλο, τον κύριο Πέρο, τον κύριο Κουμπούρη, τον κύριο Ισαΐα, τον κύριο Παλωμενάκη. Καλή σας νύχτα.